and our weekly science magazine in the BBC World Service from London. Greece is in danger and we've got to do something. Help, I need somebody. 20th of February on BBC TV. TV Marathon for Greece. Bono, Sting, Elton John, John Tikis and the husband of Anna Dalaras will sing to save the country of Plato, Socrates, ο ποδοσφαιριστής, and General Long John. TV Marathon for Greece. Και το 1 € μετράει. La Grèce est un risque. Tous ensemble, nous pouvons la sauver. TV Marathon d'amour. Charlotte Gainsbourg, Edith Piaf, Dalida, Djibril Cissé. Et beaucoup d'autres sont pour les pays du café frappé. TV Marathon d'amour. Και το 1 € μετράει. Zanele, yunile sibang now, zanele. Το Ελλάδα κινδυνεύει. Όλοι μαζί μπορούμε το σώσουμε. Στο 20 Φλεβαρίου το Uganda TV διοργανώνει μεγάλο τηλεμαρατόνιο. Θα πουληθούν CD, DVD, τσάντες Louis Vuitton και ρολόγια πολλά και καλά. 20 Φλεβαρίου. Μεγάλο τηλεμαρατόνιο για όχι και τόσο λευκή αδερφή μας. Και το 1 CD μετράει. Η Ελλάδα κινδυνεύει. Όλοι μαζί μπορούμε να σώσουμε τους Ελλαδίτες που τα έχουν κάνει σκατάν. Στις 20 του Φεβρουαρίου, το ΡΙΚ διοργανώνει πολλά μεγάλων τηλεμαραθώνιων με τους κορυφαίους του κυπριακού πολιτισμού. Ποιο να πρωτοϋπόμεν, την Ανούλαν την Φύση, την αδερφή της Τηλίαν, το Μιχαλάκη τον Χατζηγιάννη, το πλήθος άλλων. Να μην ξεχάσουμε και το Μιχάλη τον Βιολάρη. Μουσική στα γυροτράπεζα θα βάλουν γνωστοί δισκοαναβάτες. Θερμών και εγκάδιων χαιρετισμών θα απευθύνει ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. 20 Φεβρουαρίου, μεγάλος τηλεμαραθώνιος για την Ελλάδα. Και το 1 ριάλι μετράει.